μου, καλησπέρα. Σας καλωσορίζω στο νέο μου μπάνιο Παύλα Studio, γεμάτος χαρά, βέβαια και γεμάτος αγωνία για να τακτοποιηθώ γρήγορα. Βέβαια η αλήθεια είναι πως είναι λίγο δύσκολο. Όποιος γνωρίζει από μετακομίσεις ξέρει τι γίνεται. Σε παλιό σπίτι που ζούσες χρόνια με κλειστά τα μάτια, έβρισκες τα πάντα. Εδώ θέλει λίγο χρόνο προσαρμογής. Θα τα βρούμε όμως όλα. Η αλήθεια είναι πως νιώθω σαν να παίζω εκτός έδρας, να χρησιμοποιήσω έτσι έναν ποδοσφαιρικό όρο. Βέβαια θα βρω τα πατήματά μου σιγά σιγά. Δυστυχώς όλα μου τα προϊόντα είναι μέσα σε κούτες. Τα βλέπω και στεναχωριέμαι, από την αλήθεια. Δεν μπορώ να διαλέξω ή να επιλέξω αυτό που θέλω ακόμα. Γι' αυτό ίσως δεν είμαι τόσο τυπικός στα βίντεο αυτή την περίοδο. Ελπίζω να μου το συγχωρέσετε. Ο χώρος, εντάξει, είναι πιο καινούριο σαφώς, πιο άνετος. Θα βρω, μπορώ να αλλάξω και λήψη. Θα το δω και στο μοντάζ. Έχω κάνει κάποιες δοκιμές. Θα τα βρούμε όμως όλα στην πορεία. Το πρώτο βίντεο στο νέο μου σπίτι, στο νέο μου μπάνιο, θα είναι με ένα σαπούνι από την Lather Mafia. Ευχαριστώ προσωπικά πολύ τη Lather Mafia, γιατί η επιθυμία μου πραγματοποιήθηκε να δημιουργηθεί ένα σαπούνι με το όνομα της κόρης μου. Πανδώρα λοιπόν, με μια πολύ όμορφη ετικέτα. Το αγάπησα και λόγω ονόματος. Δεν θα σας πω αν είναι καλό ή κακό, γιατί είμαι και επηρεασμένος. Εμένα όμως θα είναι το αγαπημένο. Συνοδεύεται με το Aftershave λοσιόν και το άρωμά του είναι πραγματικά μαγευτικό. Είναι αντιγραφή του αρώματος Nissan Ani. Είναι μια τουρκική αρωματοποιία και το συγκεκριμένο, το Ani, το άρωμα, είναι αφιερωμένο στην αρχαία πόλη Ani. Vegan βάση, με ένα πολύ ωραίο σοκολατένιο χρώμα. Τώρα η μυρωδιά, όπως όλες οι νέες κολόνιες παύλα σαπούνια, έχουν τα πάντα μέσα. Έτσι και αυτό μπορεί, αν το μυρίσεις, να σου έρθει και χλιμπάρι, να σου έρθουν ξυλώδεις νότες, θα σου έρθει εδώ βανίλια. Τέλος πάντων, ό,τι και αν μυρίσεις θα πέσεις μέσα. Σαγράδα Φαμίλια, συνθετικό πινελάκι 24, ό,τι βρίσκω από τις κούτες αρπάζω. Και ευτυχώς βρέθηκα με τον φίλο μου τον Παναγιώτη εδώ στην Καλαμαριά που ζούμε και μου έδωσε για δοκιμή μια μηχανή, η οποία είναι αλήθεια ότι ήθελα πολύ να τη δοκιμάσω, γιατί φαίνεται πολύ καλή κατασκευή και γιατί αντιγράφει μια vintage μηχανή. Αγαπώ αυτές τις εταιρείες που το κάνουν αυτό με επιτυχία και αναφέρομαι σε μια Yaki Duomo. Μια μηχανή υπέροχη, για τη λαβή δεν έχω λόγια, εκπληκτική λαβή. Στα 99 γραμμάρια όλη η μηχανή, ανοξίδωτο ατσάλι 3 τεμαχίων φυσικά. Σας δείχνω χώρια τη λαβή, γύρω στους 8 πόντους και κάτι. Base plate, πολύ κυρτό, οπότε όπως μου είπε και ο Παναγιώτης, πρόσεχε γιατί είναι πολύ δυνατή. Top cap, μέσα θα μπει μια άστρα πράσινη σε πρώτη χρήση, λεπίδα την οποία την ξέρω και έτσι με μηχανές που δεν γνωρίζω πολύ καλά τη χρησιμοποιώ. Αν και τελευταία στα περισσότερα ξυρίσματά μου και τα ιδιωτικά εκτός βίντεο χρησιμοποιούσα πάρα πολύ συχνά άστρα πράσινη. Λοιπόν,
φαίνεται ότι θα θερίζει η μηχανή. Θα δούμε βέβαια τι αίσθηση έχει στο πρόσωπο και η αντιγραφή αυτή παραπέμπει στην Randimi, μια πολύ ωραία vintage μηχανή, και ομολογώ, αν και δεν την έχω δει από κοντά αλλά από φωτογραφίες, την πλησιάζει και την προσομοιάζει σε πολύ καλό βαθμό. Κινήσεις που έκανα με κλειστά μάτια, τώρα δεν ξέρω πώς θα φαίνονται και στο βίντεο. Παρ' όλα αυτά έχω βρέξει πρόσωπο, έχω βρέξει το πινέλο μου και ξεκινάω. Πολύ ωραίο άρωμα, είναι unisex, ακριβό όμως. Βλέπετε τι ωραίο έτσι χρώμα της μόκας, θα το πω. Ευχαριστώ πολύ όλους στο τελευταίο βίντεο για τις ευχές σας. Εύχομαι και σε εσάς ό,τι καλύτερο. Ωραία, δεν του παιδεύω πολύ, δεν θέλω κάτι παραπάνω. Γιάκι ντουόμο στο νερό και για να δούμε. Εμένα αυτή η μηχανή μου θυμίζει, όπως μου είπε και ο φίλος Παναγιώτης, που ο ίδιος μου είπε ότι είναι έτσι πιο άγρια από την R41. Όντως η αίσθηση μοιάζει, αλλά στο δικό μου πρόσωπο έρχεται λίγο πιο γλυκιά, βέβαια θερίζει πραγματικά. Πολύ δυνατή. Το βάρος της πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, εκπληκτικά δυνατή. Να ξεπλύνω και επανέρχομαι. Στο πρώτο χέρι με έκανε γυαλί. Πραγματικά, ευτυχώς δεν είχα ατυχίες, εκτός από αυτά τα μικρά σπυράκια που με μια πολύ δυνατή μηχανή θα τα έχεις. Εξαρτάται βέβαια και το δέρμα σου. Το σαπούνι πάρα πολύ καλή ολισθηρότητα. Φάνηκε και η προστασία του με τέτοιο δρακουλάκι.
Τώρα το δεύτερο χέρι σαφώς. Έχω πει όταν το πρόσωπο είναι καθαρό, η ξυριστική μηχανή περνάει τρένο. Δεύτερο πέρασμα. Μου θυμίζει πολύ σε αίσθηση την Lecoq, εκείνο το κλουβάκι. Δηλαδή νιώθεις ότι αν λίγο κάνεις στραβωτή μονιά, την έφαγες χοντρά. Πάρα πολύ δυνατή μηχανή, αλλά αποτέλεσμα σούπερ. Για καθημερινή χρήση επουδενή. Σε καθαρό πρόσωπο, μέχρι να καθαρίσω τα υπόλοιπα, βάζω ένα κάθετε και το Πανδώρα από Leather Mafia, ξεπλένω τα πάντα και επιστρέφω. Πανδώρα Leather Mafia After Shave Lotion, το υπέροχο αυτό άρωμα. Εκπληκτικά. Λοιπόν, και το πρώτο ξύρισμα στο νέο στούντιο ήταν πολύ επιτυχημένο με Leather Mafia Pandora. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ονοματοδοσία. Είναι σημαντικό για μένα. Γιάκη Σαγράδα Φαμίλια 24 συνθετικό και Μικρός Δράκουλας, Ραντίνι θα έλεγα τώρα, Γιάκη Ντουόμο, εκπληκτική μηχανή, πάρα πολύ δυνατή, ξύρισμα υπερβολικά βαθύ, θέλει προσοχή, που δεν είναι, ξαναλέω, για καθημερινή χρήση, κατασκευή εξαιρετική, αγαπώ τις εταιρείες που αναβιώνουν παλιές ξυριστικές μηχανές, vintage. Δεν αγαπώ πολύ τις τιμές τους. Λοιπόν, φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Όπως είπα στην αρχή, μπορεί να μην είμαι τόσο τακτικός για αυτή την χρονική περίοδο. Ελπίζω να με συγχωρέσετε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια χαρά.